Wow, χιονίζει. Επιτέλους. Τι να θες. Κοκαίνη. Δεν το πιστεύω. Στη γιαγιά είναι καθάματα. Φιλέ, τι τρέχει. Θες κοκαίνη. Κοίτα εδώ. Τι κόκκινη είναι, φίλε, χιόνινος. Τι είναι. Χιόνινος. Τι χιόνι ρε βλάκα, κοίτα εδώ τι πέφτει από τον ουρανό κοκαίνη ρε μαλάκα. Μαλάκα. Δεν είναι κοκαίνη. Όχι. Θες να γίνουμε φίλοι. Ναι. Πώς σε λένε τώρα. Δημήτρη. Α, στέρικα. Ωραία. Δεν είναι κοκαίνη. Όχι. Πάμε σπίτι σου να παίξουμε. Τι. Δεν ξέρω. Πάμε. Πού μένεις. Σπίτι μου. Πού είναι το σπίτι σου. Δεν ξέρω. Άρα μετά αστεία σου. Πάμε να βρούμε το Τα σπίτι. αλήθεια δεν ξέρω. Έλα πάμε. Τα αλήθεια δεν ξέρω. Έλα στο περίπου ξέρεις όμως. Ναι. Πάμε. Ορκία δεν πετάξω. Έχω μαζί μου όλα τα παιδιά. Τα γατιά και την διάθεση. Αν είμαστε τυχεροί, η γιαγιά μου θα είχε πάρει και τη σύνταξη. Δικιά μου γιαγιά είναι. Θα είναι και δικιά μου. Γεια σου γιαγιά. Παππού. Παππού. Τι κάνεις εκεί, τι βλέπεις. Γιατί βλέπεις τέτοια πράγματα για παιδιά. Δεν καταλάβεις. Τι θες γάμο το. Πού είναι η γιαγιά. Πού είναι η γιαγιά. Στελέχη. Α. Την είπες να μου δώσεις μελιτζάνες. Ναι. Και μπάμιες. Μπορείς να πας έξω να πει. Ποιο είναι αυτό το κόλλο εδώ εκεί πέρα. Κάτσε. Ποιο είναι το κόλλο εδώ. Ναι, δεν μ' αρέσει. Δεν μ' αρέσει όπως πάμε να φύγουμε αφού λείπει η γιαγιά, δεν μπορούμε να ληστέψουμε. Ξεκόλλα, όχι, θα κάτσουμε να τρώμε. Πώς με αφήνει να βγαίνω. Θα σου δείξω εγώ παλιέ παππού. Έλα δε. Θα σου δείξω εγώ παλιό. Θα σου δείξω ρε μάλι. Δεν τελείωσα μαζί σου. Παππού τι κάνεις. Άσε με στεριό. Μην ρίξω πάνω στο στεριό. Παππού μη είναι ο μοναδικός μου φίλος. Πήγαινε έξω να παίξουμε τα χέρια στεριό. Όχι παππού μη. Να κάνουν στο φίλο εγώ. Μη παππού. Όχι παππού. Όχι Μίτσο. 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 Μίτσο είσαι καλά. Όχι. Όχι ρε πούστη. Παππού γιατί. Παππού, για αυτό που έκανες στο φίλο μου θα σε σκοτώσω. Τώρα θα δεις. Χαχαχα, ψόφα παππού. Γιατί. Γιατί σκότωσες το μοναδικό μου φίλο. Και επίσης με βίαζες κάθε βράδυ. Τότε, welcome. Es un clown.
som legend. Blaugrana. Danseval δεν venim. Sidel sud oder nord. Άρα estem d'acord. Άρα estem d'acord. Una bandera ens a germana. Blaugrama al vent. Un talent. Tenim un món. El.com. Barça. Barça. Jugadores. Seguidores. Was units în forța. Són molt plens de fanís. Són molts gols que han cridat. Isca demostrat. Ei mai nigă, nu ens podrà tercer. Blau, grana al vent. Han crit valent. Tenim un nom. El sap tothom. El can del Barça. Teles.